Η Αμάντα, η Σουκουλιά, είναι από αυτά τα άτομα που έλεγε ο κύριος Κιτικίδης νωρίτερα. Νέα παιδιά με όραμα. Γεια σας, κύριε Γιουτίκα. Καλωσορίζω φυσικά τον Υφυπουργό Υποδομών, τον κύριο Νικόλαο Ταχιάο, ο οποίος και τον ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου που κατάφερε αυτό το στοβαρύ πρόγραμμα να είναι σήμερα κοντά μας. Θα μας αφήσετε ένα πεντάλεπτο να κάνουν τις παρουσιάσεις τους, γιατί έχουμε καθυστερήσει. Αμάντα, Σουκουλιά, πολύ σύντομα, δεν ξέρω αν θα προλάβουμε να παρουσιάσουμε την εταιρεία και να ετοιμάζονται οι υπόλοιποι ομιλητές. Στο πολύ γρήγορα συστηνόμαστε ως το σύγχρονο μοντέλο βιώσιμης επιχειρηματικότητας. Είσαι ένα μικρό κορίτσι με μια εταιρεία στην Αλεξανδρούπολη. Έχετε καταφέρει να κάνετε ένα πρόγραμμα και να ελέγχετε, να μην χάνονται οι εργατόρες και να μην χάνονται και προϊόντα. Και αυτό έχει ενδιαφέρον και στους επιχειρηματίες που βρίσκονται εδώ. Πολύ σύντομα, τι είναι η ZIMS? Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ευκαιρία. Η ZIMS είναι μια ελληνική εταιρεία βασισμένη στην Αλεξανδρούπολη με γραφεία και στη Θεσσαλονίκη. Ο βασικός ρόλος είναι ο ψηφιακός μετασχηματισμός στην παραγωγή. Έχουμε αναπτύξει μια πλατφόρμα ουσιαστικά που μελετούμε τους χαμένους χρόνους, την απόδοση του εξοπλισμού και τα ελαττωματικά προϊόντα και με αλγορίθμους τεχνητής νοημοσύνης ουσιαστικά παρέχουμε όχι μόνο μια απλή παρακολούθηση του τι συμβαίνει στην παραγωγή μας, αλλά κάνουμε προτάσεις για βελτίωση σε πραγματικό χρόνο, έτσι ώστε να προλαβαίνουμε όταν η απόδοσή μας δεν είναι σωστή και φυσικά προβλέψεις για όταν κάτι δεν πάει καλά. Αυτή τη στιγμή η ZIMS έχει πελάτες σε όλη την ελληνική βιομηχανία, από φάρμακα, τρόφιμα, ποτά, ενέργεια, οι οποίοι μας έχουν δώσει την ευκαιρία να τους αποδείξουμε ότι μια αμιγώς ελληνική εταιρεία με 100% δικιά της ανεπτυγμένη τεχνογνωσία μπορεί να βοηθήσει την ελληνική βιομηχανία να μειώσει το λειτουργικό της κόστος και να βελτιώσει την απόδοσή της. Μας βρίσκει στην www.sims.gr, στην Αλεξανδρούπολη, αλλά και στην Θεσσαλονίκη, απέναντι από την κάβα του Σύριου, για όσους ξέρουν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Δημήτριο Νικολαίδη, να φωνάξω τον Γενικό Διευθυντή της EmbryoLab και να ετοιμάζεται η Ευαγγελία Μιτζιόρια από την InterLife. Κύριε Νικολαίδη, είστε CEO σε μια πολύ δυνατή εταιρεία, θα την πω εγώ, μπορεί να ασχολείται με τα ιατρικά. Όμως είστε σε μια εταιρεία λοιπόν ιατρική που μέσα στην κρίση έχετε καταφέρει να αναπτυχθείτε, να αυξήσετε τις θέσεις εργασίας του ανθρώπινου δυναμικού σας και εσύ τις άλλες να έχετε και το πρώτο παιδί με τεχνητή νοημοσύνη, έτσι? Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Ένα σύντομα παρουσιάζουμε πολύ για το την δικό σας πρόσκληση. Ναι. Θα φροντίσω να είμαι σύντομος, έχω όμως αρκετά ενδιαφέροντα πράγματα να μοιραστώ μαζί σας. Η εταιρεία έκλεισε τα 20 χρόνια φέτος και για να οραματιστούμε το μέλλον μας πρέπει πραγματικά να δούμε ποιες συμπεριφορές ήταν αυτές που μας μετεξέλιξαν στην εταιρεία που είμαστε σήμερα, ποια λάθη μας δίδαξαν και τι, ποιες πρακτικές μας αντάμυψαν και βέβαια πώς σε ένα περιβάλλον απρόβλεπτο σε κινδύνους, σε ένα πρωτοφανές περιβάλλον για τα δεδομένα μας, η εταιρεία συνεχίζει και εξελίσσεται. Γιατί λοιπόν οι κρίσεις, οι όλων των ειδών κρίσεις που βιώσαμε, δεν μας κράτησαν κάτω, αντίθετα όμως μας βοήθησαν να εξελιχθούμε. Η καινοτομία στο EmbryoLab εδράζεται στους τομείς που βλέπετε. Ασφαλώς και καινοτομούμε τεχνολογικά, ασφαλώς και κάνουμε επενδύσεις σε τεχνολογικό επίπεδο, όμως η δική μας διαφοροποίηση είναι ότι επενδύουμε στον άνθρωπο, επενδύουμε στον κώδικα αξιών, επενδύουμε στην εξέλιξη των ανθρώπων μας, επενδύουμε στην κουλτούρα και στις δομές μας. Και αυτό θα ήθελα να το συνδέσω με την κατάσταση που επικρατεί σήμερα στην εταιρεία. 0% αποχώρηση, ποσοστό αποχώρηση στελεχών τα τελευταία 4 χρόνια, 3% σε όλο το προσωπικό μας. Και σε έναν κλάδο όπως είναι η υγεία και μάλιστα στη διαχείριση γενετικού υλικού, στη διαχείριση ψυχών, αντιλαμβάνεστε πόσο σημαντικό είναι αυτό το επίτευγμα. Η εταιρεία ξεκίνησε 20 χρόνια πριν, το 2004, από τους δύο κυρίους και την κυρία που βλέπετε. Θεωρείται ένα αξιόπιστο κέντρο, με στρατηγική, με όραμα, με καινοτομία. Οι άνθρωποι λοιπόν αυτοί έβαλαν ένα πολύ ξεκάθαρο, μονοσήμαντο όραμα, το οποίο στην πορεία διανθίστηκε με 5 θεμελιώδες αξίες, μία εκ των οποίων και η καινοτομία, κυρία Λεπίδου. Και αυτό για μας είναι
ένας φορέας λήψης αποφάσεων. Οι αξίες λοιπόν δεν είναι για το site μόνο, είναι για να βοηθάν και τη μεσαία διοίκηση και την ανώτερη διοίκηση να λαμβάνουν αποφάσεις. Η φιλοσοφία πάνω στην οποία χτίστηκε η εταιρεία είναι απλή, μονοσήμαντη. Επικοινωνούμε με τα ζευγάρια μας, δίνοντάς τους μια ξεκάθαρη υπόσχεση. Θα σεβαστούμε το όνειρό σας να κάνετε ένα παιδί. Αυτό είναι το εύκολο κομμάτι της δουλειάς μας. Το δύσκολο κομμάτι της δουλειάς μας είναι όταν η εταιρεία επικοινωνεί με τους εργαζόμενους να διασφαλίσει έτσι ώστε θα τηρήσουμε την υπόσχεση που δώσαμε. Άρα για μας λοιπόν η σημαντική δουλειά γίνεται στην κόκκινη πλευρά όπου φροντίζουμε τη διασφάλιση της υπόσχεσης που έχουμε δώσει. Και αυτό το ελέγχουμε καθημερινά με περισσότερα από 800 αριθματολόγια το χρόνο. Το overall satisfaction κυμαίνεται στο 94% με δεδομένο ότι το 3% δεν απαντάει. Αντιλαμβάνεστε πόσο υψηλό ποσοστό είναι αυτό. Το εργαστήριό μας είναι ένας πραγματικά παράδεισος, τεχνολογικά ανεπτυγμένος. Ελέγχονται όλα με συστήματα που υπάρχουν μέσα. Και βέβαια δεν ξεχνάμε ότι το εργαστήριο είναι πραγματικά η καρδιά της όλης επιχείρησης, γιατί τα αποτελέσματά του είναι πολύ πολύ υψηλά. Δεν θα μπορούσε να λείπει η τεχνητή νοημοσύνη από την εταιρεία μας. Με χιλιάδες βίντεο που έχουμε αποθηκευμένα, γνωρίζοντας ποια από αυτά τα έμβρια έχουν δώσει εγκυμοσύνη, υπάρχει ένας συνδυασμός και βοηθάν τους εμβριολόγους μας να επιλέξουν τα έμβρια εκείνα που έχουν μεγαλύτερο ποσοστό πετυχημένης εξέλιξης, εγκυμοσύνης με άλλα λόγια. Ένα μοναδικό οικοσύστημα, δεν θέλω να σας κουράσω με όλα αυτά, να πω μόνο ότι υπάρχει η ερευνητική κουλτούρα στην εταιρεία, καινοτομούμε. Υπάρχει ομάδα εργασίας η οποία είναι υπεύθυνη και για την διάχυση της έρευνας και για τη λειτουργία της έρευνας και για τα διαφοροποιημένα πρωτόκολλα που προκύπτουν μετά από έρευνα που γίνεται. Γιατί το κάνουμε αυτό, γιατί πρωτογενής έρευνα, γιατί επένδυση στους ανθρώπους, γιατί απλούστατα θέλουμε να διαχέεται η γνώση και επίσης να δίνουμε ευκαιρίες σε ανθρώπους να εξελίσσουν τις δεξιότητές τους. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί βλέπετε παιδιά 22, 23, 25 ετών κάνουν έρευνα, εκπαιδεύονται στο να κάνουν έρευνα και να παράγουν πρωτογενή αποτελέσματα. Δεν θα μπορούσε να λείπει εκπαίδευση από την εταιρεία μας. Υπάρχει η Ακαδημία του EmbryoLab που έχει σεμινάρια και εκπαιδεύσεις σε όλο τον κόσμο. Τον Απρίλιο βρισκόμαστε στη Βραζιλία, 4 άτομα την εταιρεία μας, για να διδάξουμε σε ανθρώπους εξωσωματικοί στο χώρο εκείνο. Τον Μάιο βρισκόμαστε στο Κάιρο, όπου συμμετέχουμε στο Παναφρικανικό Συνέδριο, 6 άνθρωποι έχουν μια ολόκληρη ενότητα. Θα εκπροσωπηθεί η Θεσσαλονίκη από μια ολόκληρη ενότητα στο χώρο του Καΐρου. Η στρατηγική μας στόχη είναι πολύ ξεκάθαρη, δεν θα σας κουράσω, τους βλέπετε, όμως ξέρουμε που πάμε και ξέρουμε πώς θα πάμε στο κομμάτι και στην εξωστρέφεια και στην ανάπτυξη και στην έρευνα και στο κοινωνικό γίγνεσθε, γιατί δεν ξεχνάμε ότι είμαστε κομμάτι της κοινωνίας. Κάνουμε πολλά πράγματα σιωπηλά, χωρίς να φωνάζουμε για τα πράγματα που κάνουμε, στους 4 τομείς που βλέπετε, και στην εκπαίδευση και στην οικογένεια και στην άθληση κλπ. Τα ζευγάρια μας τώρα προέρχονται από 80 και πλέον χώρες από όλο τον κόσμο. Το 1/3, το 33% ή ίσως λίγο λιγότερο των ζευγαριών μας είναι από χώρες εκτός Ελλάδος και όχι μόνο από τα Βαλκάνια όπως κάποιοι πιθανόν να φαντάζονται, από Αυστραλία, από Αμερική, από Βόρεια Ευρώπη κλπ. Έτσι ώστε μας οδήγησε αυτό να δημιουργήσουμε ένα σχεδόν αυτοτελές τμήμα που ασχολείται μόνο με τα ζευγάρια από χώρες εκτός χώρας, εκτός Ελλάδος. Η εξέλιξή μας όλα αυτά τα χρόνια, και συγγνώμη που μιλάω λίγο γρήγορα και δεν δίνω τις παύσεις που χρειάζονται, αλλά ξέρω ότι πιέζεται το πρόγραμμα. Ξέρω ότι είστε μία από τις δυναμικότερες εταιρείες που συμβάλλετε καθοριστικά, ναι, και στον ιατρικό τουρισμό, όπως το είπατε. Ακριβώς αυτό. Βλέπετε την εξέλιξή μας τα τελευταία χρόνια σε επίπεδο προσωπικού. Από 33 που ήμασταν το 2014, είμαστε στους 102 σήμερα. Και ο κύκλος εργασιών από 1093 έμβριο μεταφορές είναι 1858. Αν κάνετε μια αναγωγή σε ποσοστά, θα δείτε το εξής παράδοξο. Οι άνθρωποι μας αυξήθηκαν κατά 200% σχεδόν, ενώ ο κύκλος εργασιών κατά 70%. Η ποιότητα στοιχίζει. Θα μπορούσε ο επιχειρηματίας να πει, εδώ κάτι δεν πάει καλά.
Κάτι πρέπει να αλλάξουμε. Όμως όχι, γιατί η ποιότητα σημαίνει για μας ακρογωνία ως άξονας λειτουργίας. Επίσης, το σημαντικό είναι η εξέλιξη των ανθρώπων. Άνθρωποι ακούν συναδέλφους να λένε «Η νέα γενιά είναι έτσι, η νέα γενιά είναι αλλιώς, μόνο ζητάνε, δεν δουλεύουν». Εγώ είμαι ευγνώμων για τη νέα γενιά. Δεν θα μπορούσαμε να έχουμε καλύτερη νέα γενιά, εάν όμως τους δοθεί το πλαίσιο. Ποιο είναι το πλαίσιο? Σεβασμός. Ποιο είναι το δεύτερο κομμάτι? Δικαιοσύνη. Ποιο είναι το τρίτο κομμάτι? Εξέλιξη. Αν αυτά δοθούν στη νέα γενιά, μπορούν να γίνουν πραγματικά θαύματα, γιατί από τους 102 ή 30 ανήκουν στη νέα γενιά και πραγματικά γίνονται εκπληκτικά πράγματα από αυτή τη νέα γενιά. Και τώρα λοιπόν τι? Δεν υπάρχουν μυστικές συνταγές και κρυμμένα μυστικά. Τα επόμενα χρόνια το ισχυρότερο θεμέλιο της εταιρείας μας, το έχουμε βιώσει, το βλέπουμε καθημερινά, εδράζεται σε δύο άξονες. Το πρώτο είναι η φιλοσοφία και ο αξιακός της κώδικας. Και το δεύτερο είναι οι άνθρωποι μας. Και τους ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Η φιλοσοφία, γιατί μας βοηθάει στη λήψη αποφάσεων, σημαντικών αποφάσεων, κρίσιμων αποφάσεων. Και βέβαια οι άνθρωποι μας, που αποτελούν την ραχοκοκαλιά της εταιρείας, και τίποτα δεν θα μπορούσε να γίνει εάν δεν υπήρχαν αυτοί οι 102 άνθρωποι και όσοι έχουν περάσει τα προηγούμενα χρόνια από εμάς. Τι δεν θα αλλάξει ποτέ? Αλλάζουν πάρα πολλά πράγματα, όμως αυτά που βλέπετε, η φιλομάθεια, η αίσθηση ευθύνης, η εμπιστοσύνη, ο σεβασμός στον άνθρωπο είναι αυτά που μας έφεραν εδώ και αυτά που θα μας οδηγήσουν τα επόμενα χρόνια. Είναι το DNA της εταιρείας. Είναι αυτό που μας χαρακτηρίζει και είμαστε πολύ χαρούμενοι για το περιβάλλον που έχουμε δημιουργήσει. Άρα λοιπόν, καταληκτικά, οι υγιείς βάσεις που έχει η εταιρεία, το περιβάλλον που όλοι μαζί δημιουργούμε, η τεχνογνωσία, η πολύ βαθιά γνώση των διαδικασιών που έχουμε, η ύπαρξη τόσων πολλών ικανών ανθρώπων σε ένα μη τοξικό περιβάλλον και βέβαια η φιλοσοφία που διαθέτουμε και η τάση να δημιουργούμε μας οδηγούν στην επόμενη μέρα. Ποια είναι αυτή η επόμενη μέρα? 5 ξεκάθαροι μονοσήμαντοι άξονες. Το πρώτο, συνεχίζουμε να έχουμε επίκεντρο τον άνθρωπο σε ό,τι κάνουμε και τους εσωτερικούς μας ανθρώπους, τους δικούς μας ανθρώπους, αλλά και τους ασθενείς που υποδεχόμαστε. Το δεύτερο είναι η αριστεία. Δεν μπορεί να γίνει κάτι χωρίς αξιολόγηση και χωρίς δικαιοσύνη μέσα σε μια εταιρεία. Το τρίτο είναι το ισχυρό αποτύπωμα. Το αποτύπωμα που θέλουμε να υπάρχει και στον οικονομικό τομέα και στην κοινωνία και γενικότερα στην έρευνα. Το τέταρτο είναι οι διεθνείς αγορές. Η εξωστρέφεια είναι κομμάτι της καθημερινότητάς μας και δίνουμε πολύ μεγάλη βαρύτητα στο να έχουμε αυτή την επιτυχή διάσταση. Και βέβαια στην εξωστρέφεια. Οφείλουμε να είμαστε περισσότερο εξωστρεφείς έτσι ώστε να δίνουμε παραδείγματα και σε άλλες εταιρείες. 20 λοιπόν χρόνια ύπαρξης, συνέπειας, αίσθησης ευθύνης, 12.000 γεννήσεις. Σκεφτείτε σε ένα εργαστήριο, 12.000 νέες ζωές έχουν προκύψει από το εργαστήριό μας, κάτι που μας κάνει πραγματικά περήφανους για αυτό το έργο. Ένα πολύ ξεκάθαρο όραμα που κοινοποιείται σε όλο το προσωπικό μας και ξέρουν όλοι πού πηγαίνουμε και γιατί πηγαίνουμε προς αυτή την κατεύθυνση και 102 πολύ πολύτιμοι εργαζόμενοι. Και θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους εσάς για την πρόσκληση και για την υπομονή σας να με ακούσετε. Θα ήθελα όμως να απευθύνω και ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στους 102 αυτούς τους ανθρώπους μας για την πολύ σπουδαία δουλειά που κάνουν και για τις 12.000 γεννήσεις που έχουν προκύψει στην εταιρεία μας όλα αυτά τα χρόνια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Καταφράμε το χρόνο σας. Εμείς που σας κάναμε να τρέξετε πολύ, μου άρεσε το DNA. Θέλω να κάνετε και το δικό μας DNA. Ήταν πολύ ωραίο. Λοιπόν, να δώσουμε το λόγο στην κυρία Μιτζιόρη και να ετοιμάζεται ο κύριος Τσέλιος. Δεν ξέρω που να είναι, Βιετνάμ, Φιλιππίνες, πού βρίσκεται. Είναι έτοιμος? Αυτό θέλω να παρακολουθήσει ο κύριος Τζικώστας και ο κύριος Μουτζούρης. Είναι μια καινούργια υπηρεσία που θα εντάξουμε στις δράσεις μας που αφορά τον τουρισμό μας. Κάτι πολύ έξυπνο. Δεν ξέρω πού θα βρω το συνεργάτη μου, πού βρίσκεται. Προς το παρόν ακούμε εσάς, γιατί η Interlife ήταν από τις πρώτες εταιρείες που είχαν έντονα το συνέστημα της δοτικότητας στην κοινωνία. Και όπως είδατε και από την έρευνα, το 80% των ερωτηθέντων υποστηρίζει πως η βιώσιμη ανάπτυξη φέρνει και την ισότιμη κοινωνική ευθύνη. Πράγματι. Πολύ σύντομα, ξέρω θα σας αλλάξω λίγο το πρόγραμμα. Θα προσπαθήσω να είμαι όσο το δυνατόν πιο σύντομη γίνεται. Θα σας διακόψω εγώ, μην αγώνεστε. Καλησπέρα σε όλους. Είναι ιδιαίτερη χαρά μου που βρίσκομαι σήμερα εδώ.
Εγώ θα σας μιλήσω για την εταιρική διακυβέρνηση και πώς αυτή λειτουργεί στην Interlife Ασφαλιστική ως εργαλείο ανάπτυξης και βιωσιμότητας. Είναι γνωστό σε όλους ότι η εταιρική διακυβέρνηση αποτελεί θεμελιώδη πυλώνα της σύγχρονης επιχειρηματικότητας. Τι είναι όμως αυτή η εταιρική διακυβέρνηση? Η εταιρική διακυβέρνηση αφορά τον τρόπο που ελέγχεται και διοικείται μια εταιρεία προκειμένου να επιτύχει το όραμα, την αποστολή της, τη στρατηγική, τους επιχειρηματικούς τους στόχους, τα συμφέροντα των μετόχων και τα συμφέροντα όλων των ενδιαφερόμενων μερών της. Η εταιρική διακυβέρνηση δίνει με απλά λόγια ένα ουσιαστικό χέρι βοηθείας στη διοίκηση, καθώς διασφαλίζει την αντικειμενικότητα των αποφάσεων, απομακρύνει τους κινδύνους κακής διαχείρισης, αποτρέπει τις κακοπροαίρετες βλέψεις από όπου και αν αυτές προέρχονται. Είναι ο απόλυτος σύμμαχος της ίδιας της επιχείρησης ενάντια σε κάθε ιδιωτικό, προσωπικό, ομαδικό, μικρότερο ή μεγαλύτερο συμφέρον που προσπαθεί να πλήξει την πρόοδο και την ευημερία της. Ας δούμε σήμερα συνοπτικά το μοντέλο εταιρικής διακυβέρνησης στην Interlife Ασφαλιστική. Η Interlife Ασφαλιστική έχει τρεις βασικές ιδιότητες. Είναι μια ανώνυμη εταιρεία, η οποία εποπτεύεται από το Υπουργείο Ανάπτυξης. Είναι μια ασφαλιστική εταιρεία, η οποία εποπτεύεται από την Τράπεζα της Ελλάδος. Και είναι μια εταιρεία η οποία έχει εισάγει τις μετοχές της στην κύρια αγορά του Χρηματιστηρίου Αθηνών και εποπτεύεται από την Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς. Έχουμε λοιπόν σήμερα τρεις επόπτες και είμαστε η μοναδική ασφαλιστική εταιρεία η οποία υπόκειται στις ιδιαίτερα αυξημένες απαιτήσεις του νόμου 4706 του 2020 περί εταιρικής διακυβέρνησης. Η εταιρεία μας και με τις τρεις αυτές ιδιότητες συμμορφώνεται πλήρως με το νομοθετικό και κανονιστικό πλαίσιο που τη διέπει. Επιπλέον, η εταιρεία μας έχει υιοθετήσει τον ελληνικό κώδικα εταιρικής διακυβέρνησης, όπως αυτός έχει εκδοθεί από το Ελληνικό Συμβούλιο Εταιρικής Διακυβέρνησης. Πολύ σημαντικό για ένα σύστημα εταιρικής διακυβέρνησης είναι το οργανόγραμμα. Στην Interlife, η οργανωτική δομή είναι διάφανη, με σαφή διαχωρισμό καθηκόντων και με σκοπό την αποτελεσματική διάχυση των πληροφοριών εντός του οργανισμού. Στην κορυφή του οργανογράμματος βρίσκεται το Διοικητικό Συμβούλιο, το οποίο όπως όλοι γνωρίζουμε είναι το ανώτατο διοικητικό όργανο μιας ανώνυμης εταιρείας. Το Διοικητικό Συμβούλιο, προκειμένου να επιτελέσει πιο ορθά το σκοπό του, έχει αναθέσει εξειδικευμένα θέματα και συγκεκριμένες αρμοδιότητες σε επιτροπές. Στην Interlife Ασφαλιστική θα βρούμε την Εκτελεστική Επιτροπή, την Επιτροπή Επενδύσεων, την Επιτροπή Ελέγχου, την Επιτροπή Διαχείρισης Κινδύνων, την Επιτροπή Αποδοχών και Ανάδειξης Υποψηφιοτήτων και την Επιτροπή Εκπαίδευσης. Θα βρούμε επίσης και τις μονάδες που ασκούν τις τέσσερις βασικές λειτουργίες που υποχρεωτικά οφείλει να έχει η ασφαλιστική εταιρεία με την ιδιότητά της αυτή ως ασφαλιστική εταιρεία. Θα βρούμε λοιπόν την μονάδα κανονιστικής συμμόρφωσης, την μονάδα εσωτερικού ελέγχου, την μονάδα διαχείρισης κινδύνων και την μονάδα αναλογιστικής διαχείρισης κινδύνου, κανονιστικής συμμόρφωσης και εσωτερικού ελέγχου. Θα βρούμε επίσης και τη μονάδα προστασίας δεδομένων, η οποία έχει σκοπό να διαφυλάξει τα προσωπικά δεδομένα όλων όσων συναλλάσσονται με την εταιρεία, καθώς επίσης και τη μονάδα εξυπηρέτησης μετόχων και εταιρικών ανακοινώσεων, η οποία έχει σκοπό τη διασφάλιση επικοδομητικού διαλόγου μεταξύ της εταιρείας και των μετόχων της. Φυσικά, στο οργανόγραμμά μας εμφανίζονται και οι διευθύνσεις που ασκούν τις βασικές λειτουργίες και δραστηριότητές της. Θα βρούμε την Γενική Διεύθυνση Ανάληψης Κινδύνων, την Γενική Εμπορική Διεύθυνση, την Γενική Διεύθυνση Αποζημιώσεων, την Διεύθυνση Τεχνολογίας Πληροφορικής και Επικοινωνιών, την Διεύθυνση Χρηματοοικονομικών Λειτουργιών, τη Διεύθυνση Νομικών και Κανονιστικών Θεμάτων και τη Διεύθυνση Διαχείρισης Αξιών. Πού αποτυπώνονται όλες αυτές οι αρχές και πρακτικές εταιρικής διακυβέρνησης που ακολουθούμε στην εταιρεία μας? Αποτυπώνονται στο καταστατικό, στον εσωτερικό κανονισμό λειτουργίας της εταιρείας, στον κώδικα εταιρικής δεοντολογίας και επιχειρηματικής ηθικής, στους κανονισμούς και πολιτικές, στα εγχειρίδια καταγεγραμμένων διαδικασιών. Σήμερα, για την οικονομία του χρόνου, θα αναφερθούμε ενδεικτικά σε κάποια από τα εταιρικά έγγραφα που τηρούμε, καθώς η αλήθεια είναι ότι μετρούμε πάνω από 70 εταιρικά έγγραφα.
Τηρούμε κώδικα εταιρικής δεοντολογίας και επιχειρηματικής ηθικής προκειμένου να προάγουμε αυτό ακριβώς, την εταιρική δεοντολογία και την επιχειρηματική ηθική. Έχοντας θέσει υψηλά πρότυπα ηθικής συμπεριφοράς, επιδεικνύουμε μηδενική ανοχή σε περιστατικά απάτης, διαφθοράς, βίας και παρενόχλησης στον εργασιακό χώρο, εφαρμόζοντας τα απαραίτητα μέτρα παρακολούθησης, πρόληψης και αντιμετώπισης τέτοιων περιστατικών σε όλο το φάσμα των δραστηριοτήτων μας. Για τους λόγους αυτούς, τηρούμε πολιτική αναφοράς παραβιάσεων ενωσιακού δικαίου, καθώς και πολιτική καταπολέμησης της βίας και της παρενόχλησης στον εργασιακό χώρο. Επιπλέον, πολύ σημαντικό για εμάς είναι ότι στο πλαίσιο της γενικότερης πολιτικής καταλληλότητας και αξιοπιστίας των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου και των βασικών στελεχών, η εταιρεία μας έχει θεσπίσει διακριτή πολιτική πολυμορφίας. Στόχος είναι να διασφαλιστεί ότι η αναζήτηση και η επιλογή υποψηφίων γίνεται με κριτήρια αξιοκρατίας και αντικειμενικότητας, λαμβάνοντας υπόψη παράλληλα τα πλεονεκτήματα που προσφέρει η αρχή της πολυμορφίας στον εργασιακό χώρο, δίνοντας έμφαση κυρίως στην επαρκή εκπροσώπηση και των δύο φύλων. Ειδικά ως προς την εκπροσώπηση και των δύο φύλων στην εταιρεία μας, αξίζει να αναφερθεί ότι στην τρέχουσα σύνθεση του Διοικητικού Συμβουλίου σήμερα, το γυναικείο φύλο εκπροσωπείται από το 44,44%, ενώ το αντίστοιχο ποσοστό σε στελέχη πρώτης βαθμίδας φτάνει το 50%. Με την ευκαιρία αυτή σήμερα θα ήθελα να αναφέρω ότι στην Interlife, αφού γραζόμενοι τις ανάγκες των καταναλωτών, δημιουργούμε συνεχώς νέα υψηλού επίπεδου ασφαλιστικά προϊόντα, ενισχύουμε το δίκτυο των συνεργαζόμενων ασφαλιστικών διαμεσολαβητών με ψηφιακά εργαλεία και προσφέρουμε δωρεάν εκπαιδευτικά σεμινάρια επαναπιστοποίησης. Ενδυναμώνουμε τις σχέσεις εμπιστοσύνης με το ανθρώπινο δυναμικό, αυξάνοντας τις θέσεις εργασίας, ενισχύοντας τη θέση των γυναικών στην εταιρεία, παρέχοντας εκπαιδευτικά σεμινάρια, ίσες ευκαιρίες, δωρεάν ασφαλιστική κάλυψη υγείας, δυνατότητα συμμετοχή στο Ταμείο Επαγγελματικής Ασφάλισης Interlife, για το οποίο και είμαστε ιδιαίτερα υπερήφανοι, διασφαλίζοντας ένα υγιές και ασφαλές εργασιακό περιβάλλον. Φτάνοντας στο τέλος, θα ήθελα να αναφέρω και τις διακρίσεις της εταιρείας μας. Κατατασσόμαστε ανάμεσα στις πιο επιτυχημένες επιχειρήσεις στην Ελλάδα. Το 2020, η ασφαλιστική εταιρεία Interlife κατέκτησε την 5η θέση σε κερδοφορία στον κλάδο της ιδιωτικής ασφάλισης, σύμφωνα με μελέτη της ICAP Business Leaders in Greece 2020, με βάση τα κέρδη 2019. Το 2021 κατέκτησε την 4η θέση στον χρηματοπιστωτικό κλάδο μεταξύ των Most Admired Companies in Greece 2021, σύμφωνα με έρευνα για την εταιρική φήμη που διεξήγαγε το περιοδικό Fortune Greece. Κλείνοντας, θα είναι πολύ σημαντικό για εμάς να αναφέρουμε ότι όλα όσα Interlife πρεσβεύει και είδαμε σήμερα και αφορούν την εταιρική διακυβέρνηση, την οδήγησαν το 2022 στην 2η θέση στον κλάδο αστικής ευθύνης καφών και το 2023 στην 5η θέση στον κλάδο ασφάλισης οχημάτων. Εκ μέρους της Interlife Ασφαλιστική, σας ευχαριστούμε θερμά για την πρόσκληση. Εμείς σας ευχαριστούμε και μου άρεσε που έχετε ένα ποσοστό στην πρόσληψη γυναικών και στην κοινωνική διακυβέρνηση. Μια που είναι και ο μήνας των γυναικών, έτσι μην τα ξεχνάμε. Δεν ξέρω αν έχουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν έχουμε έτοιμο τον κύριο Τσέλιο. Τον έχουμε έτοιμο ή να περάσουμε στην κυρία Γόγου. Είμαστε έτοιμοι. Καλησπέρα, καλησπέρα. Πού σε βρίσκω, Δημήτρη Τσέλιο? Από το Βιετνάμ. Βιετνάμ. Στις Φιλιππίνες άφησα την τελευταία φορά, γι' αυτό είσαι Βιετνάμ. Πώς θα γίνει κι εγώ να είμαι μαζί σου? Δεν ξέρεις πόσο σε ζηλεύω. Γι' αυτό και συμφώνησα να συνεργαστούμε και να παρουσιάσουμε σήμερα αυτή την νέα μας συνεργασία εδώ στην Ελλάδα. Εσύ από το Βιετνάμ και όπου αλλού και εγώ εδώ, στα εγχώρια εδάφη. Λοιπόν, έτσι ακριβώς. Σήμερα θα μιλήσουμε λοιπόν για αυτή την πολύ δυναμική αγορά των ψηφιακών ομάδων και πώς η χώρα μας μπορεί να προσελκύσει αυτό το κοινό και οι πόλεις να γίνουν φιλικά προσκύμενες. Δημήτρη, να σου πω ότι κοντά μας είναι ο Περιφερειάρχης Κεντρικής Μακεδονίας και ο Περιφερειάρχης Βορείου Αιγαίου, που πρέπει να είναι οι πρώτοι που θα υιοθετήσουν αυτές τις δράσεις. Οπότε πρέπει να είσαι πολύ. Σ' ακούμε. Λοιπόν, χαίρομαι πάρα πολύ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και θα σας πω ότι η εταιρεία μας, η Νόμα 365, παρέχει εξειδικευμένες υπηρεσίες που αφορούν αυτή την αγορά των ψηφιακών ομάδων. Θα πούμε κάποια λόγια για αυτό το πολύ δυναμικό κοινό και πώς η Πορτογαλία σήμερα είναι η νούμερο ένα χώρα σε προσέλκυση ψηφιακών ομάδων.
Πώς μπορούμε λοιπόν να ενισχύσουμε πόλεις, και αυτός είναι ο ρόλος μας. Η εταιρεία δημιουργήθηκε από δύο ψηφιακούς νομάδες, εμένα και τον Μάρκο τον Κορβέση, ταξιδεύοντας ανά τον κόσμο και συνδεόμενοι με άλλους ψηφιακούς νομάδες, διαπιστώσαμε κάποιες συγκεκριμένες ανάγκες και έτσι δημιουργήσαμε αυτή την εταιρεία, η οποία μπορεί να βοηθήσει στο να δημιουργηθούν communities και να αναπτυχθούν τοπικές κοινωνίες. Είμαστε πολύ περήφανοι που έχουμε καταφέρει να έχουμε αντιπροσώπους σε αρκετές χώρες στον κόσμο και φυσικά να πούμε τη δική μας συνεργασία, Ραλιό, που θα μας αντιπροσωπεύει στην Ελλάδα. Λοιπόν, και όποιος φυσικά ενδιαφέρεται μπορεί να απευθυνθεί πρώτα σε σένα. Ωραία, να πούμε αυτό, όμως λοιπόν ποιοι είναι οι... Δεν θέλω να σας διακόπτω, απλά επειδή είμαστε αρκετά εκτός προγράμματος, ναι, εκτός χρόνου βασικά. Θα ήθελα έτσι πολύ εν συντομία να κάνουμε focus στο πώς μπορεί λοιπόν αυτό το εγχείρημα το καινοτόμο να το φέρουμε και στην Ελλάδα. Πώς θα μπορέσουμε να φέρουμε αυτόν τον κόσμο στα νησιά του Βορείου Αιγαίου και στην περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας. Εμείς φυσικά έχουμε πολύ τουρισμό. Έτσι. Απόστολη Τζικώστα, αλλά θέλουμε κι άλλο. Να πούμε αρχικά. Ναι, ποιοι είναι αυτοί οι ψηφιακοί νομάδες? Είναι οι επαγγελματίες, κυρίως ελεύθεροι επαγγελματίες, οι οποίοι εργάζονται εξ αποστάσεως και παράλληλα ταξιδεύουν. Θα δούμε κάποια στοιχεία για αυτούς, κάποια χαρακτηριστικά. Οι ψηφιακοί νομάδες έχουν υψηλά εισοδήματα, υψηλές αμοιβές, είναι επενδυτές, ψάχνουν να βρουν ευκαιρίες για να επενδύσουν σε διάφορα μέρη τα οποία βρίσκουν ενδιαφέρον επενδυτικό, μένουν πολύ περισσότερες μέρες, ειδικά στην Ευρώπη. Η διαμονή τους είναι 2-3 μήνες και παρουσιάζεται το τελευταίο διάστημα στην Πορτογαλία, ας πούμε, είναι 3-6 μήνες. Ταξιδεύουν σε μικρές ομάδες των 2 ή 4 ανθρώπων για να υποστηρίζονται και μεταξύ τους. Είναι φιλήσιοι άνθρωποι, δεν προκαλούν προβλήματα και γενικότερα αμείβονται από αμοιβές που αφορούν τις υπηρεσίες τους στο εξωτερικό και καταναλώνουν ένα σεβαστό ποσό στο μέρη που μένουν, έτσι, που διαμένουν. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό λοιπόν να καταλάβουμε αυτή την ομάδα ανθρώπων, επαγγελματιών, και να τους προσεγγίσουμε και στη χώρα μας. Ήδη έχουν γίνει κάποια βήματα. Να δούμε τι ψάχνουν αυτοί οι άνθρωποι. Φυσικά να υπάρχει ένα καλό ίντερνετ, έτσι, για να μπορούν να κάνουν τη δουλειά τους. Όλος ο τρόπος αυτός ζωής βασίζεται στο καλό ίντερνετ. Να υπάρχει μια ποιότητα ζωής, που η Ελλάδα, δόξα τω Θεώ, έχει πολύ καλή ποιότητα ζωής. Το time zone, που επίσης βοηθάει, γιατί στην Ελλάδα το μεγαλύτερο κοινό θα προέρχεται από τις χώρες της Βόρειας Ευρώπης. Οι προσιτές τιμές είμαστε ακόμα χαμηλά, έτσι, είμαστε φτηνή χώρα θα λέγαμε, οι κλιματικές συνθήκες πάρα πολύ καλές, οι υποδομές που ακούσαμε και προηγουμένως ότι συνεχώς γίνονται επενδύσεις και έχουμε ακόμα μεγαλύτερες υποδομές, οι κοινότητες, αυτό που μας λείπει στην Ελλάδα, να δημιουργηθούν κοινότητες και εκεί έρχεται η δική μας τεχνογνωσία να βοηθήσει σε όλο αυτό. Και η ευκολία επικοινωνίας, η Ελλάδα ευτυχώς, οι Έλληνες μιλούν καλά αγγλικά, οπότε δεν έχουμε τέτοιο ζήτημα. Τι δουλειές κάνουν οι περισσότεροι ψηφιακοί νομάδες? Ασχολούνται πάρα πολλοί από αυτούς, είναι IT, είναι designers, μαρκετίστες, ασχολούνται πάρα πολύ με τη συμβουλευτική και γενικότερα πάρα πολλά επαγγέλματα τα οποία είναι και πιο εύκολο να τα κάνεις εξ αποστάσεως, θα λέγαμε. Σήμερα που μιλάμε υπολογίζονται γύρω στα 45 με 50 εκατομμύρια. Υπάρχει μια έρευνα που έγινε το 2022 που καταγράφτηκαν κατά προσέγγιση περίπου 35 εκατομμύρια. Μέχρι το 2030 υπολογίζεται ότι θα φτάσουν τα 150 εκατομμύρια. Αντιληφθείτε λοιπόν σαν μια τεράστια χώρα η οποία μετακινείται ανά τον κόσμο. Η μισή εκ των οποίων είναι βορειοευρωπαίοι. Σημαντικά χρήματα καταναλώνουν λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι. Τώρα, ποια είναι τα ωφέλη για τις πόλεις? Αρχικά, και να ολοκληρώσουμε με τα ωφέλη, τεράστιο... Δημήτρη. Να ολοκληρώσουμε και να βάλουμε την επόμενη φορά να είσαι κοντά μας. Τα ωφέλη. Ναι, βεβαίως. Τα ωφέλη λοιπόν που είναι σημαντικό είναι η αύξηση των εσόδων από αυτούς τους ανθρώπους, η καινοτομία και η επιχειρηματικότητα που μεταφέρουν μέσα από την τεχνογνωσία που έχουν αυτοί οι άνθρωποι, η διαπολιτισμικότητα, το destination branding που οι ίδιοι προωθούν, η ανάπτυξη των υποδομών που υποχρεωτικά πρέπει να γίνει για να τους προσελκύσουμε, οι θέσεις εργασίας, μιας και αυτοί οι άνθρωποι δημιουργούν εταιρείες πολλές φορές εκεί που διαμένουν,
τη μείωση του brain drain και την αύξηση αντίστοιχα του brain gain, δηλαδή να επιστρέψουν μυαλά και να σταματήσουν να φεύγουν τα δυνατά μυαλά της χώρας μας, η διατήρηση της πολιτιστικής κληρονομιάς και η ενεργοποίηση της τοπικής κοινωνίας. Δημήτρη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, ειλικρινά, να βάλουμε μια τελεία εδώ. Σε διέκοψα, ήθελες κάτι να ακόμη βάλουμε να πεις. Ναι. Να βάλουμε μια τελεία. Εμείς έχουμε ένα μεγάλο όραμα, να πούμε ότι έχει γίνει ένα πιλωτικό project στην Μαδέιρα της Πορτογαλίας που έφερε τεράστια αποτελέσματα, ανέδειξε την Πορτογαλία τη νούμερο ένα στην Ευρώπη και φυσικά το ίδιο επιθυμούμε και για την Ελλάδα μας. Έχουμε την δυνατότητα να καθίσουμε σε ένα τραπέζι και να δημιουργήσουμε πάρα πολλά city hubs, Nomad Cities θα λέγαμε, που θα φιλοξενήσουν όλους αυτούς τους ανθρώπους και θα φέρουν ανάπτυξη στη χώρα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και συγγνώμη που σε κόβω έτσι απότομα, αλλά η πολιτική ακόμα δεν τα πάνε καλά με τον χρόνο και δυστυχώς μας παίρνει μπάλα όλους, κατάλαβες τι γίνεται, και είναι το επόμενο πάνελ εδώ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήσουν στο πολύ ευτυχής μαζί τους. Εντάξει. Αυτή λοιπόν είναι η νέα τάση του τουρισμού, η ψηφιακή Nomads. Είναι πάρα πολύ έξυπνο αυτό. Ναι, είναι μια νέα υπηρεσία που ξεκινάμε είπαμε, και ανατομούμε συνέχεια. Η κυρία Γόγου, Μαργαρίτα Γόγου, το success story της πόλης μας το τελευταίο διάστημα. Εντάξει, γνωστή η οικογένεια με το τι έχει επενδύσει, αλλά μέσα στην κρίση έφτιαξαν ένα υπέροχο ξενοδοχείο δίπλα σε μια υπέροχα καινοτόμα μονάδα φροντίδας ηλικιωμένων. Αυτά τα όρημα νιάτα που θα τα συζητήσουμε στο τελευταίο πάνελ, στην υγεία. Θέλω να μας πείτε εσείς λοιπόν πώς προχωράτε με το εγχείρημα βιώσιμο μοντέλο επιχειρηματικότητας. Τώρα αυτό, καλησπέρα καταρχήν σε όλους. Αξιότιμη υφυπουργέ, αξιότιμη υπουργέ, αξιότιμη περιφερειάρχη Κεντρικής Μακεδονίας, αξιότιμη περιφερειάρχη Βορείου Αιγαίου, αγαπητοί προσκεκλημένοι, καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ κυρία Ραλιό για την πρόσκληση να παρευρεθώ εδώ ανάμεσά σας. Η αλήθεια είναι ότι δεν είμαι συνηθισμένη στο βήμα, οπότε θα κατανοήσετε λίγο ενδεχομένως το άγχος μου. Απλά θέλουμε να μας πείτε, χωρίς να θέλω να σας βγάλω από τον προγραμματισμό σας. Δεν θα πλατιάσω. Λοιπόν, ονομάζομαι Γόγου Μαργαρίτα και σήμερα εκπροσωπώ τον όμιλο εταιρεών Novalis Vita. Novalis Vita Group of Companies. Καταρχήν, μου αρέσει πιο πολύ να προσδιορίζομαι ως η κόρη του ομίλου. Θέλω να πω ότι είμαι γέννημα Θρέμα Θεσσαλονικιά, προέρχομαι εδώ από την Βόρειο Ελλάδα. Είμαι παιδί τραπεζικών και όχι τραπεζιτών, οι οποίοι στην αποδρομή τους από το τραπεζικό χώρο ξεκίνησαν με το επιχειρήν. Έτσι λοιπόν, ξεκινήσαμε με μια μικρή οικογενειακή επιχείρηση, με μια παρουσία στο χώρο υγείας εδώ και 35 χρόνια, και φτάσαμε σήμερα στο 2024 να έχουμε έναν όμιλο εταιριών που συστεγάζει 5 εταιρείες με διαφοροποιημένες υπηρεσίες αλλά και συναφείς δράσεις και στελεχώνεται από 150 άτομα προσωπικό. Η μαμά εταιρεία είναι η Novalis Vita, η οποία ουσιαστικά είναι αμιγός εμπορική, εμπορεύεται και διακινεί ιατρικά και παραϊατρικά αναλώσιμα και διάφορα ορθοπαιδικά βοηθήματα. Η εταιρεία διαθέτει ένα ολοκληρωμένο δίκτυο πωλήσεων με 3 καταστήματα λιανικής και παράλληλα διαθέτει τα προϊόντα σε ιδιωτικά και κρατικά νοσηλευτήρια, σε φαρμακεία και φαρμακοποθήκες, καθώς επίσης και σε ιδιώτες. Τώρα, το μεγάλο στίχημα του ομίλου είναι το Project Elizabeth, στο οποίο αναφέρθηκε και η κυρία Λεπίδου. Όλα αυτά τα χρόνια, το Project Elizabeth για μας είναι ένα όνειρο ζωής. Όλα αυτά τα χρόνια, η σκέψη του οράματος αυτού ορίμασε στην καρδιά και στο μυαλό μας και έτσι στο 2019 μπήκαμε σε μια διαδικασία εξαγοράς με ίδια κεφάλαια του κτηριακού συγκροτήματος του πάλι ποτέ γαλλικού νοσοκομείου που βρίσκεται στην Οδό Φράγκων, όπου έχω να σας πω ότι με τις αρτηριοσκληρώσεις του ελληνικού συστήματος και της γραφειοκρατίας μας πήρε 2 χρόνια για να μπορέσουμε να εξαγοράσουμε αυτό λοιπόν το συγκρότημα με ίδια κεφάλαια. Παρόλα αυτά, ξεκινήσαμε λοιπόν την ανέγερση αυτού του 2020 με όλα τα προβλήματα τότε της πανδημίας. Πρόκειται για μια μεγάλη επένδυση της τάξης των 10 εκατομμυρίων ευρώ και αυτή τη στιγμή λοιπόν το Elizabeth θα απαρτίζεται από 3 κτίρια, 3 όμορα κτίρια, εκ των οποίων το ένα έχει γίνει ένα ξενοδοχείο 4 αστέρων, μία πρότυπη μονάδα ολιστικής φροντίδας ηλικιωμένων
και εκκρεμεί και είναι υπό ανέγερση και ένα τρίτο κτίριο, το οποίο επίκειται να γίνει ένα πρότυπο κέντρο ημερήσιας νοσηλείας. Το Elizabeth αποτελεί μια μεγάλη επένδυση στο κέντρο της πόλης και η ποιότητα των υπηρεσιών που προσφέρει έχει αναβαθμίσει την έννοια του οίκου ευγυρίας στην Ελλάδα. Διότι ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι οι έννοιες παίρνουν νόημα όταν πια γίνονται πράξη. Επιπλέον, ο Όμιλος διαθέτει 10 καταστήματα οπτικών σε όλη την Ελλάδα, εκ των οποίων τα 6 εδρεύουν στη Θεσσαλονίκη και τα υπόλοιπα σε Αθήνα και Λάρισα, καθώς επίσης ένα φαρμακείο και μια κατασκευαστική εταιρεία. Έχω να σας πω ότι ο Όμιλος έχει μια κατασκευαστική εταιρεία επίσης σε αυτό το σημείο και εδώ και 2 χρόνια προσπαθεί λοιπόν να επενδύσει στο λιμάνι, έχοντας αγορασμένο ένα δικό του ιδιόκτητο ακίνητο αξίας 5 εκατομμυρίων ευρώ, να κάνει μια επένδυση των 20 εκατομμυρίων ευρώ και ακόμη δεν μπορεί να προχωρήσει λόγω των αρτηριοσκληρώσεων του ελληνικού κράτους. Θα μιλήσω και για κάτι καινοτόμο τώρα. Και να κλείσουμε με αυτό. Θα ήθελα να αναφερθώ λοιπόν και στην πιο πρόσφατη δραστηριότητα της Νοβάλης, εφόσον μιλάμε για καινοτομία, στο σύστημα τηλεφροντίδας, το οποίο ουσιαστικά χρησιμοποιεί τα μέσα της τεχνολογίας για να προσφέρει παρακολούθηση από απόσταση ατόμων με διάφορα προβλήματα υγείας, καθώς και ηλικιωμένων που διαβιούν μόνοι τους. Το σύστημα αυτό της τηλεφροντίδας δίνει τη δυνατότητα στο χρήστη να λαμβάνει φροντίδα στο περιβάλλον που νιώθει ο ίδιος οικία, περιορίζοντας έτσι την νοσηλεία σε δημόσια ή και κρατικά νοσηλευτήρια. Ειδικά για τους ηλικιωμένους, τους επιτρέπει να διατηρήσουν την αίσθηση αξιοπρέπειας και αυτονομίας στο χώρο τους. Πρόκειται για μια οθόνη αφής, εύχρηστη, που δεν απαιτεί ιδιαίτερες τεχνικές δεξιότητες και τεχνολογικές γνώσεις. Έχουμε ένα εκθετήριο πίσω στο χώρο που θα μπορούσατε να το δείτε και live και πώς γίνεται η εφαρμογή αυτού. Ο συγγενής έχει τη δυνατότητα παρακολούθησης του αγαπημένου του προσώπου από απόσταση και άμεσης ενημέρωσής του σχετικά με την κατάστασή του. Για την κοινωνία, η τηλεφροντίδα συμβάλλει στη μείωση του κόστους υγειονομικής περίθαλψης και στην αποφυγή της υπερφόρτωσης των ιατρικών εγκαταστάσεων, επιτρέποντας σε περισσότερους ανθρώπους να λαμβάνουν φροντίδα στο σπίτι τους. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα την απελευθέρωση περισσότερων πόρων που μπορούν να επενδυθούν σε άλλους τομείς της υγειονομικής περίθαλψης και της κοινωνικής πρόνοιας. Έτσι, η τηλεφροντίδα μπορεί να συμβάλλει στη δημιουργία μιας πιο αποτελεσματικής και βιώσιμης συστοιχίας υγείας και φροντίδας για την κοινωνία. Αυτό το έχετε έξω, έχω την αίσθηση. Το έχουμε έξω. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Βεβαίως, μπορεί να το δει ο καθένας. Είναι πράγματι και είναι πρώτη φορά. Πρώτη φορά το έχω δει αυτό. Η αλήθεια είναι ότι η έννοια της τηλιατρικής είναι κάτι που εδώ και 15 χρόνια γενικώς υπάρχει, έχει ξεκινήσει από τη Δύση, γιατί δεν θεωρώ ότι πρέπει να αλλάξεις νοοτροπία για να πας στην τηλιατρική. Δεν ξέρω κατά πόσο αλλά ουσιαστικά σε όλα αυτά τα χρόνια έχει εξελιχθεί με αποτέλεσμα και φυσικά λόγω της τεχνολογίας. Και έτσι έχουμε φτάσει σήμερα σε ένα παρεξελάν σύστημα τηλεφροντίδας εξ αποστάσεως. Ευκαιρία λοιπόν να τους καλέσουμε όλους έξω στο στάντ σας και να σας ευχαριστήσω πολύ. Και ολοκληρώνοντας, θέλω να φωνάξω τον πρόεδρο του Δέσμου Εξαγωγέων Ελλάδος, τον κύριο Διαμαντίδη Σημειών, και φυσικά τους ευρωσυμβούλους, τον κύριο, συγγνώμη θα με συγχωρέσετε εδώ πέρα, τον κύριο Νικόλαο Γιαννουλίδη, είναι εδώ κοντά μας ο κύριος Γιαννουλίδης. Ελάτε, μαζί θα είστε. Έτσι το είπα να το κάνω πιο εύκολο για να μην εκνευριστεί ο υπουργός και φύγει, καταλάβες, ο υφυπουργός. Ολοκληρώνουμε, γιατί είναι ωραία όλα αυτά που είπαμε. Καθίστε κύριε Διαμαντίδη, ευχαριστώ, γιατί θέλω να πούμε και άλλα το πώς θα κλείσουμε το συνέδριο μαζί να μάθει ο κόσμος. Κύριε Γιαννουλίδη, εσείς θα μιλήσετε για τους ευρωσυμβούλους, γιατί όλα αυτά που ακούσαμε σήμερα και ακούσαμε πάρα πολλά, σε αυτό το πάνελ θα δείξουν πώς μπορούμε να τα εξάγουμε. Και εσείς φυσικά βοηθάτε σε ένα σημείο σε αυτό. Από εκεί και πέρα έχετε μια πολύτιμη και σοβαρή εμπειρία στο πώς να κάνουμε τις εταιρείες μας εξωστρεφείς, έτσι δεν είναι? Καλησπέρα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εκπροσωπώ την εταιρεία Ευρωσύμβουλη, δεν ξέρω αν υπάρχει δυνατότητα να... Λοιπόν, λέγαμε ότι εδώ με τον κύριο Διαμαντίδη Σημεών, σήμερα επειδή ακριβώς οι θεματικές αφορούν τη βιώσιμη ανάπτυξη και τη ζωή μας όλοι, θα ολοκληρώσουμε με επίδειξη βιώσιμης μόδας. Τα 5
Τα πέντε μοντέλα της μιας σχεδιάστρας της Δενής Ελευθερίου φορούν δίχτυα. Δίχτυα από την εταιρεία του κυρίου Διόπα, τα οποία οι ΜΚΟ έχουν καθαρίσει το βυθό της θάλασσας από τα δίχτυα, έχουν επεξεργαστεί και έχουν δημιουργήσει μόδα. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Μήπως αρχίσετε να το βλέπετε λίγο διαφορετικά το θέμα? Μήπως τα δίχτυα πρέπει να αρχίσουμε να τα βάζουμε και στη μόδα? Καταρχήν, ευχαριστώ για την πρόσκληση και συγχαρητήρια στο Car Business. Αυτό είναι κάτι άλλο που συζητάμε. Όχι, για τη μόδα θέλω να το σκέφτεστε, πώς το βλέπετε? Για τη μόδα είναι πολύ σημαντικό, διότι ήδη παράγονται κάλτσες, μαγιό, χαλιά κτλ. Ευκαιρία να μπούμε και στα φορέματα και στη μόδα. Έτσι ακριβώς. Τώρα σας ακούμε, κύριε Γιαννούλη. Ωραία, σας ευχαριστώ πολύ. Η παρουσίασή μου είναι λίγο διαφοροποιημένη σε σχέση με αυτές που προηγήθηκαν. Ουσιαστικά αποτελεί ένα σύντομο σχολιασμό σε κάποια από τα συστατικά που αφορούν το οικοσύστημα καινοτομίας και επιχειρηματικότητας της Θεσσαλονίκης και της Κεντρικής Μακεδονίας, όπως αυτό προκύπτει από την εμπειρία μας και την παρουσία μας ως μέλος του οικοσυστήματος και συνθετικό στοιχείο σε αρκετές από τις πρωτοβουλίες που έχουν αναπτυχθεί ως τώρα. Η Ευρωσύμβουλη είναι ιδρυτής της πρώτης ιδιωτικής θερμοκοιτίδας καινοτομικών επιχειρήσεων, της I4G. Αποτελεί σύμβουλο ανάπτυξης του Thessen Tech από το 2017. Είναι σύμβουλος πολλών περιφερειακών και εθνικών φορέων για την ανάπτυξη στρατηγικών έξυπνης εξειδίκευσης, βιομηχανικής ανάπτυξης και καινοτομίας. Συνέστησε με πρωτοβουλία πανεπιστημίων, ερευνητικών φορέων και επιχειρήσεων κλάστερς και κέντρα καινοτομίας στην περιφέρειά μας και είναι βασικός συνεργάτης του Διεθνούς Συνδέσμου Επιστημονικών Πάρκων και Περιοχών Καινοτομίας του IASP για το σχεδιασμό στρατηγικών και δομών καινοτομίας, πιο συγκεκριμένα τεχνολογικών πάρκων σε πολλές χώρες, μεταξύ άλλων στη Σαουδική Αραβία, όπου υποστηρίζουμε την ανάπτυξη του Oxagon Science and Technology Park, που είναι δίπλα στο περίφημο Neom City, ακόμη και στην Λατινική Αμερική. Έχουν υποθεί πάρα πολλά από αυτά που βλέπετε σε αυτή την διαφάνεια. Είναι τα βασικά συστατικά ενός συστήματος καινοτομίας. Οπωσδήποτε αφορά την γνώση, την επιχειρηματικότητα, τις επενδύσεις, τις υποδομές, αλλά και την κουλτούρα καινοτομίας. Για να δούμε λίγο πού βρίσκεται η Θεσσαλονίκη και πού βρίσκεται η περιφέρεια αναφορικά σε αυτά τα βασικά συστατικά. Έχουμε οπωσδήποτε πολύ σημαντικά πανεπιστήμια, τα οποία όμως σε σχέση με τον παγκόσμιο ανταγωνισμό ίσως δεν προσφέρουν τις δυνατότητες σε startups και νεοφυείς επιχειρήσεις να δώσουν τις λύσεις που απαιτούνται. Βλέπετε κάποια χαρακτηριστικά, μόλις 13 τεχνοβουλαστοί από το ΑΠΙΘΙΤΑ σε σχέση με πολύ σημαντικά νούμερα, 800 και 120 από πανεπιστήμια του εξωτερικού. Έχουμε ένα πολύ βασικό συστατικό που είναι το ΕΚΕΤΑ, το οποίο έχει και αυτό τη δική του ιστορία και αποτελεί τον 12ο recipient από επιχορηγήσεις σε προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ωστόσο, όπως βλέπουμε από μια ανάλυση που έχουμε κάνει, τα στοιχεία που αφορούν τις πατέντες δεν μας δικαιώνουν σε σχέση με τον ανταγωνισμό. Τώρα, όσον αφορά τις επιχειρήσεις, η έμφαση που δίνεται στο τομέα των υπηρεσιών χαμηλής προστιθέμενης αξίας είναι κάτι το οποίο θα πρέπει οπωσδήποτε να αλλάξει. Υπάρχουν λαμπρές εξαιρέσεις εταιριών όπως η ΜΠΕΤΑΚΑΕ, που προαναφέρθηκε, η Εξωθέρμια και άλλες. Αναφορικά στις ξένες επενδύσεις, φυσικά είναι πάρα πολύ σημαντικές, αλλά αυτό που πρέπει να τονίσουμε είναι ότι προς το παρόν αυτές αποτελούν μονάδες οι οποίες υποστηρίζουν εσωτερικές διεργασίες και δεν συναρθρώνονται με το επιχειρηματικό γίγνεσθε και δεν προσελκύουν επιπλέον επενδύσεις. Να ρωτήσω κάτι και να το κλείσουμε έτσι, γιατί πραγματικά μας πιέζει και είναι πολύ πολύτιμο αυτό που θα μας πείτε. Εσείς έχετε τεράστια εμπειρία με τους επιχειρηματίες. Είστε από τις πρώτες εταιρείες συμβούλων που επεξεργαστήκατε ευρωπαϊκά προγράμματα, έχετε δώσει χρήματα στην αγορά. Πώς βλέπετε τις επιχειρήσεις?
είναι εξωστρεφής, υπάρχει δυναμική, έχουμε δουλειά ακόμη, έχετε τεράστια εμπειρία. Προφανώς υπάρχουν επιχειρήσεις οι οποίες είναι περισσότερο εξωστρεφείς. Ο τομέας των τροφίμων και των ποτών είναι πάρα πολύ σημαντικός. Του τουρισμού επίσης. Και φυσικά λαμπρές περιπτώσεις εταιριών πληροφορικής από τη Θεσσαλονίκη. Έχει δημιουργηθεί ένα οικοσύστημα το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τώρα, όσον αφορά τους παράγοντες προς βελτίωση, έχουμε πει ήδη πάρα πολλά σήμερα. Είναι σημαντικό να υπάρχουν φυσικοί χώροι. Εδώ η απάντηση είναι το ThesinTech. Η διεθνοποίηση και ο ρόλος της περιφέρειας του Δήμου της Αριστοτέλειας Ζώνης Καινοτομίας. Η αύξηση της χρηματοδότησης, και εδώ πρέπει να τονίσουμε ότι είναι σημαντικό, εκτός από την δημόσια χρηματοδότηση, η ιδιωτική χρηματοδότηση και μάλιστα ρίσκου και κινδύνου, γιατί είναι αυτή η οποία δοκιμάζει ουσιαστικά τις ιδέες των startups, καθώς και η συνεργασία όλων των φορέων του οικοσυστήματος με κοινό γνώμονα την επιτυχία. Άρα 0 μέχρι 10 στη βαθμό έχουμε? Από το 0 μέχρι το 10 έχουμε βαθμό? Υπάρχουν κάποια στοιχεία, η παρουσίαση είναι διαθέσιμη. Αποφεύγεται. Είμαστε μαθητές, είμαστε κούτσουρα, είμαστε του 7, είμαστε του 9, τι είμαστε? Έχετε άποψη? Με προκαλείτε. Λοιπόν, τα στοιχεία που είμαστε αναφέρονται 4,5, από το Regional Innovation Scoreboard, που είναι ο φορέας ο οποίος κατατάσσει τις περιφέρειες με βάση τη θέση τους, μας βάζει στη θέση 156 το σύνολο των 239 περιφερειών. Η Αττική είναι λίγο καλύτερα. Γενικά έχουμε αρκετό δρόμο να διαβούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και ώσπου να πάει στο βήμα ο κύριος Διαμαντίδης, ο πρόεδρος Συνδέσμου Εξαγωγέων Ελλάδος, για να μας πει, ωραία τα ακούσαμε όλα αυτά σήμερα. Πώς μπορούμε να τα εξάγουμε? Πολύ σύντομα, 2-3 λεπτά και πριν πάμε στην επόμενη, να πω τώρα, βλέπω άλλη μια δυνατή γυναίκα στην αίθουσα, την Τάνια την Κιουμουρτζίδου, γιατί προηγουμένως αναφέρθηκε στην Εφέλη μόνο. Μα είδα μόνο άντρες κουστούμια, δεν βλέπετε γυναίκες. Από το τμήμα πολιτισμού και του πολιτισμού της Νέας Δημοκρατίας, ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί έχουμε ανάγκη να βλέπουμε και σε δυναμικούς χώρους και παρουσίαση γυναικών. Μην ξεχνάμε ότι ο μήνας Μάρτιος είναι ο μήνας της γυναίκας. Σας ακούμε, κύριε Διαμαντίδη. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Λεπίδου. Καταρχήν, τα συγχαρητήριά μου για το Τσοκά Business και εσάς προσωπικά για το συνέδριο που κάνετε κάθε χρόνο. Ένα συνέδριο το οποίο είναι απαραίτητο και χρήσιμο και για τις επιχειρήσεις και για την εξωστρέφεια της Κεντρικής Μακεδονίας αλλά και όλης της χώρας. Όλα αυτά που ακούσαμε είναι πάρα πολύ καλά. Η καινοτομία χρειάζεται για την ανάπτυξη της χώρας. Ανάπτυξη της χώρας τι σημαίνει? Συγγνώμη, κύριε Υπουργέ, κύριε Πρόεδρε, κύριε Εκπρόσωπε Φορέων. Γι' αυτό το απέφυγα. Κύριε Περιφερειάρχα. Λες ένα καλησπέρα και για να μην είναι κανένας παραπονεμένος, γιατί είναι πολλοί, μας τιμήσαν πάρα πολύ σήμερα. Τι σημαίνει ανάπτυξη στη χώρα? Ανάπτυξη στη χώρα σημαίνει εξαγωγές, σημαίνει επενδύσεις και σημαίνει κατανάλωση. Αυτοί οι τρεις παράγοντες αυξάνουν το ΑΕΠ της χώρας. Για να αυξηθεί λοιπόν το ΑΕΠ της χώρας χρειάζονται επενδύσεις. Οι επενδύσεις χρειάζεται να γίνουν στην Ελλάδα, υπάρχουν κίνητρα για να γίνουν αυτές οι επενδύσεις, αλλά πρέπει να παράγουν καινοτόμα προϊόντα. Τα καινοτόμα αυτά προϊόντα πάνε σε όλο τον κόσμο, σε όλες τις χώρες του κόσμου. Επειδή εμείς στις εξαγωγές έχουμε να πολεμήσουμε με χώρες προηγμένες, πρέπει να παράγουμε καινοτόμα προϊόντα για να κατακτήσουμε τις αγορές όλου του κόσμου. Οι εξαγωγές λοιπόν της χώρας τα τελευταία χρόνια έχουν τριπλασιαστεί. Από το 9 μέχρι το 23 οι εξαγωγές της χώρας έχουν τριπλασιαστεί. Πρέπει εδώ να ξέρουμε ότι εξαγωγές είναι οι εξαγωγές των προϊόντων και οι εξαγωγές των υπηρεσιών. Όλα όσα ακούσαμε αφορούν και προϊόντα και υπηρεσίες. Οι υπηρεσίες είναι ο τουρισμός, η ναυτιλία, η τεχνολογία. Όλα αυτά μαζί κάνουν τις εξαγωγές. Υπάρχει ένα έλλειμμα, εμπορικό έλλειμμα, διότι εισάγουμε περισσότερα από ό,τι εξάγουμε, αλλά αυτό το έλλειμμα έχει μειωθεί κατά 20% το 2023. Έρχονται λοιπόν τα έσοδα από τις υπηρεσίες, από τις εξαγωγές των υπηρεσιών και καλύπτουν αυτό το έλλειμμα. Έτσι λοιπόν πρέπει να ξέρουμε όλοι την αξία των εξαγωγών. Οι εξαγωγές, κάθε 4 μονάδες αύξηση των εξαγωγών σημαίνει μία μονάδα αύξηση στο ΑΕΠ και μία μονάδα αύξηση στο ΑΕΠ σημαίνει 2,2 δισεκατομμύρια επιπλέον στην κεντρική εξουσία να μειώσει φόρους και να βοηθήσει αυτούς που έχουν ανάγκη. Για να γίνουν λοιπόν οι εξαγωγές χρειάζεται έρευνα. Όπως ακούσαμε το ThesinTech, θα είναι απαραίτητο, όπως και τα πανεπιστήμια μας. Εμείς σαν ΣΕΒΕ συμμετέχουμε στο ThesinTech, είμαστε μέτοχοι του ThesinTech και το στηρίζουμε απόλυτα. Χρειάζεται έρευνα, χρειάζονται νέα προϊόντα, χρειάζονται επιχειρήσεις να μπορέσουν να παράξουν αυτά τα νέα προϊόντα και να τα πουλήσουν στο εξωτερικό. Διότι είναι διαφορετικό να πουλάς σε 9 δισεκατομμύρια κόσμο από ό,τι σε 9 εκατομμύρια κόσμο. Επίσης χρειάζονται υποδομές.
Γι' αυτό και όλοι από το μέσο, όπως το flyover, όπως το λιμάνι, όπως το μετρό. Και γι' αυτό θα πρέπει να κάνουμε όλη η υπομονή ώστε να τελειώσει και το flyover και το μετρό, διότι αυτά τα έργα, και όπως και το λιμάνι, είναι πολύ σημαντικά για την εξωστρέφεια της χώρας, για την ανάπτυξη της χώρας. Είναι απαραίτητα και πρέπει να γίνουν. Εμείς στηρίζουμε όλα αυτά τα έργα, διότι οι υποδομές είναι πολύ σημαντικές για την εξωστρέφεια της χώρας. Επίσης, ένα άλλο σημαντικό έργο είναι το στρατόπεδο Γκόνου, στο οποίο εμείς ασέβετο προτείναμε στην κεντρική εξουσία, συγκεκριμένα στον Πρωθυπουργό, ο οποίος το έβαλε στρατογικές επενδύσεις, και αυτό το έργο μέσα στο 2024 θα δημοπρατηθεί. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό να τονίσουμε και για τον ΟΑΣΤ το έργο που κάνει και με τα ηλεκτρικά λεωφορεία. Θα έχουμε μια περισσότερη και ευκολότερη μετακίνηση. Όλα αυτά λοιπόν συντελούν στην εξωστρέφεια της χώρας. Και αυτό που θα έπρεπε πρέπει να τονίσω, η καινοτομία δηλαδή είναι ανάπτυξη, και η ανάπτυξη βοηθάει όλους εμάς ώστε να έχουμε καλύτερες μέρες. Εδώ θα πρέπει τελειώνοντας να τονίσω ότι πρέπει όλοι να εστιάσουμε στην επιχείρηση του μέλλοντος. Η επιχείρηση του μέλλοντος είναι αυτή η οποία παράγει, εξάγει, συμμετέχει στην οικονομία, συμμετέχει στην έρευνα, συνεργάζεται με τα πανεπιστήμια, συμμετέχει στην κυκλική οικονομία, από παλιά προϊόντα να ξαναδημιουργούνται νέα προϊόντα, έχει μηδενικό αποτύπωμα στο περιβάλλον, συμμετέχει στην εταιρική κοινωνική ευθύνη και είναι φιλική και υποστηρικτική προς τους εργαζόμενους. Αυτή είναι η επιχείρηση του μέλλοντος και έτσι θα κατακτήσουμε περισσότερο τις διεθνείς αγορές. Σας ευχαριστώ πολύ. Και πολλά εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ολοκληρώσαμε την πρώτη θεματική. Η Θεοδόρα Λεπίδου να έρθει να αλλάξει τα κατελάκια, να πάμε στην επόμενη θεματική, υποδομές του μέλλοντος. Εγώ είμαι από τους ανθρώπους που πιστεύω ότι το flyover που γίνεται πανικός είναι ένα βιώσιμο έργο υποδομής. Έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Τα ενία τα δίνω στη Σύνθια Σάπικα, την εξαιρετική μου φίλη, συνάδελφο και προσφάτως διευθύντρια ενημέρωση της ΕΡΤΡΙΑ. Ο λόγος σε εσάς.